Γεια σας παιδιά, Πάρης εδώ και σήμερα θα παίξουμε το γνωστό παιχνίδι Hello Neighbor. Αν θέλετε πήγαινε και παίξτε το κι εσείς. Είναι ωραίο παιχνίδι, καταλάβεις κάτι πάτσα. Κοιτάξτε. Και παιδιά θα προσπαθήσουμε να κάνουμε high score, να το περάσουμε. Προσπαθήσουμε τουλάχιστον. Εμένα παιδιά το high score μου είναι 25 δεύτερα. 25 λέω καλά. Εμένα το high score μου παιδιά είναι 2 λεπτά. Και παιδιά ένα βίντεο θα έχει με Hello Neighbor. Γιατί το Act 2 και το Act 3 πρέπει να το αγοράσεις. Εγώ από εκεί το έκανα σε 2 λεπτά μόνο. Και δείξα από εκεί. Ήταν λίγο δύσκολο. Γεια σου. Ναι. Και πήγα. Παίρνουμε κουβά. Συγγνώμη αυτό, αλλά μου δίνουν και τα tips για στην κοινωνία που ξαναπλέξει. Ό,τι είναι. Ο γίδωνος περνάτε. Ωραία φίλε, ναι, τα ξέρουμε τα κουμπιά. PlayStation το 1821 παιδιά. PlayStation το 1821. Vision. Δεν σπάνε τα πρόφερα μου. Παίρνουμε αυτή εδώ την κούτα. Κόλλησα. Και πάμε τώρα στο γείτονα. Έτσι. Παιδιά, να ξέρετε, το λέω ξανά. Ο γείτονας. Όταν φτάσουμε 10 subscribers, είμαστε 9 παιδιά. Σας παρακαλώ να φτάσουμε 10 subscribers. Ωραία. Κάτσε να κάνουμε λίγο τρόλ. Γείτονα, το θέλεις αυτό, νομίζω είναι δικό σου. Μικρό απόσπασμα παιδιά. Βάζουμε κούτα, κάνουμε έτσι. Κόλλησα. Και το πετάμε αυτό το θέλουμε. Παίρνουμε τις κούτες, 3 κούτες. Ναι, εντάξει. Αυτό παιδιά, άμα θέλετε το κάνετε για να φύγετε, δεν πάει κάπου αλλού. Αυτό κλειδί είπα να το παίξω 3 χρόνια αυτό το παιχνίδι, νομίζω. Αυτό είναι την πόρτα, δεν το κάνουμε. Όχι! Ωραία. Έχουμε λίγο πολύ. Οπα, ο γείτονας ακριβώς από κάτω. Από κάτω είναι. Το πετάμε. Τι κάνει η γυμναστική. Λοιπόν, ακούστε, το που γυρίσει θα τρέχουμε εμείς από την άλλη για να πάμε εκεί. Κλείσουμε και τα βάλουμε. Οκ. Τον είδατε.
πιάνει. Γείτονας πουθενά. Κάνουμε ναι. Όπου αυτό πάνε. Γεια σου γείτονα. Πού πάει? Έλα βρε. Όχι το χάλα. Το headshot. Πάρω λίγο σκουπιδιάκι. Γείτονα, κοίτα τι έχω. Τι βγαίνει, κοιτάξτε ένα μυστικό. Άμα πάτε εδώ πίσω ή σε ένα σπίτι, τέλος πάντων, δεν θυμάμαι ποιο. Σχετικό περνάω μέσα και δεν σου κάνω τίποτα. Απολύτως τίποτα. Αλλά νομίζω ότι ήταν εδώ. Α, παιδιά, μπορεί να είναι και στο άσπρο σπίτι. Ξέρω που το καθυστερώ. Αλλά παιδιά, παίζει να είναι και εδώ. Α, να το. Έχει ποδήλατο εδώ. Και κάποιος μια μέρα το έχω κλατσάρει. Και έφυγα με το ποδήλατο. Εδώ είναι το ρεύμα μας. Εμείς το κλείνουμε. Κλείστο ρε. Κλείστο. Μπράβο. Hello neighbor, where are you? Ας να μείνουμε πίσω, γιατί να μείνουμε πίσω δεν θα πάει. Και παιδιά, γράψτε κάτω στο σχόλιο ποιο είναι το αγαπημένο chapter στο Hello neighbor. Ποιο είναι πίσω μου? Θα πω τι εντάξει. Το πήρα. Όχι. Για τσούπα. Ωραία, είμαι μαγνήτης. Έλα εδώ κάνουμε να σου πω δυο λογκάκια. Δεν είναι γνώμη. Πάρε. Μου τι κάνω. Άξι πήγε μες του. Δεν είναι τυφλός. Φεύγω. Πίνανε τους τυφλούς. Δύο κούτες. Το PlayStation. Να το. Ακόμα δει παιδιά. Θα παίξω μετά. Δεν το βάλα καλά. Θα παίξω μετά. Εδώ θα ξέρω μυστικό παιδιά. Α, tag 2 να ξέρετε εδώ. Η SAC 3 δεν θυμάμαι. Η SAC 3 βασικά ναι. Είχε το μυστικό ταμπάσι εδώ πέρα. Που το έβαζε στο γάλα του γείτονα και μετά και εγώ. Πολύ καλό παλέτα. Δεν ξέρω τι έχω χέσει εδώ πέρα. Το άγχος μου. Τέλος πάντων να σφίσουμε τις βλακίες και πάμε.
Oh! Παιδιά, έχεις το λοιπόν. Χιόνι, εμπό. Έλα, μην κάνεις. Σάικο. Παιδιά, είναι πολύ έργος. Πού να βάζεις πολύ αυτό, φίλε. Ω, κοίταξε την κοινωνία. Έλα, να το πιάσουμε. Σάικο. Έλα, μαγκό μου. Δεν μου λέβηκε. Πάρ' το. Κοιτάω που στον κατάλληλο είναι δεκαπλάσιο από μένα. Κλείνεσαι με την πόρτα. Όχι. Ας είναι εκεί τώρα, πατή μου. Δεν είναι. Ναι, παιδιά, θα κλειδώσαμε. Και πετάμε, ναι. Παιδιά, περνάει ένα αεροπλάνο, συγγνώμη. Просто με ριζάκνησε και υπάρχει άλλο δρόμο εδώ γι' αυτό. Και παιδιά, λίγο τελειώνει. Ναι,
όπως βλέπετε, τελεία αγορά. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, καμπανάκι, κουδουνάκι και εγγραφή, να μην χάνετε κανένα βίντεο, παιδιά. Και είπα, όταν φτάσουμε 10 subscribers θα κάνουμε ένα μεγάλο πάρτι. Μια μέρα θα έχει 5 βίντεο. Και παιδιά, σε λίγο ακολουθεί κι άλλο Star Drop Opening, παιδιά. Μην το χάσετε, οπότε εγγραφή, like και καμπανάκι, κουδουνάκι. Τα λέμε. Γεια σας, παιδιά.